Την πρωτοχρονιάτικη πίτα του έκοψε το Πασόκ Κινάλ Μαγνησία στην αίθουσα του ξενοδοχείου Ξενία στον Βόλο με κεντρικό ομιλητή τον γραμματέα του τομέα ενέργειας του κόμματος Χάρη Δούκα. Όπως δήλωσε ο κ. Δούκας, ανάμεσα στους στόχους του κόμματος εν ώψη των επερχόμενων εθνικών εκλογών είναι να αναδείξει βουλευτή στη Μαγνησία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε βουλευτή στην περιοχή σας, γι' αυτό και δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη έμφαση. Και κάνουμε και τη σημερινή εκδήλωση που είναι η κοπή της πίτας και μια ανάλυση των προτάσεών μας με την έμφαση στην ακρίβεια και στην ενέργεια. Και θεωρούμε ότι θα μπορέσουμε την επόμενη περίοδο να ενισχύσουμε πάρα πολύ τα ποσοστά μας για να πετύχουμε τον πολυπόθητο στόχο να έχουμε εκπροσώπηση και στην περιοχή σας. Λείπει εδώ και μια δωδεκαετία σχεδόν, κοντεύουμε να κλείσουμε, λείπει ένας βουλευτής από το δικό μας το χώρο. Το βλέπουμε αυτό διότι και το 2015. Ήταν μονοπλευρή η εκπροσώπηση με 5 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, στη συνέχεια τώρα με 4 βουλευτές από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν υπάρχει πληθώρα απόψεων. Ερωτηθείς ο κύριος Δούκας για το ενδεχόμενο μετεκλογική συνεργασία των κομμάτων, έκανε λόγο για διαμόρφωση συγκεκριμένων συγκλήσεων από την πλευρά του Πασόκ Κινάλ με βάση τα εκλογικά ποσοστά των κομμάτων. Εμείς λέμε ξεκάθαρα ότι έχουμε ένα πρόγραμμα με συγκεκριμένες αιχμές και συγκεκριμένες θέσεις και αυτό το πρόγραμμα είναι που μπορούμε να συζητήσουμε και πάνω σε αυτό να διαμορφώσουμε συγκεκριμένες συγκλήσεις με βάση όμως τα ποσοστά που θα έχουμε εμείς και τα υπόλοιπα κόμματα. Παρόντες στην εκδήλωση ήταν και οι υποψήφοι βουλευτές του κόμματος στη Μαγνησία. Όλοι μαζί, λέγοντας το πρόγραμμά μας στους πολίτες, πόρτα-πόρτα, νομίζω ότι η έδρα θα είναι γεγονός σε 2 μήνες. Θα φέρουμε αυτό το λαό, στο λαό την ελπίδα, την οποία την έχει χάσει και με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας που πρόδωσαν τις ελπίδες του λαού. Σήμερα είναι μια αρχή ενός νέου αγώνα, ενός νέου ξεκινήματος για το ΠΑΣΟΚ και το κίνημα αλλαγής. Ευχόμαστε όλοι να είναι δίπλα μας για μια Ελλάδα με αξιοπρέπεια, για μια Ελλάδα με ελπίδα για όλο τον κόσμο.